χαρακτηριστικά στοιχεία μιας ομοσπονδίας. Κάποιες πολιτικές δυνάμεις ήταν σαν θέμα στην Βουλή του Αντιπροσώπου, γιατί κάναμε διασπάθηση του δημοσίου χρήματος και γιατί κάναμε εντάχατε σημαία τη λύση της ζωνικής της κοινοτικής ομοσπονδίας. Μα είτε είναι σημαία είτε όχι, αφού αυτή η λύση, σε αυτή τη λύση έχουμε συμφωνήσει. Δεύτερο, το 2009, το ανέφερε και ο κύριος Σιζόπουλος, έπειτα από μια τετραήμερη συνεδρία το Σεπτέμβρη του Εθνικού Συμβουλίου, καταλήξαμε σε έναν ομολογουμένο σε αρκετά λεπτομερές πλαίσιο λύσης. Ομόφωνα. Μέχρι να φύγουν οι πολιτικές δυνάμεις από το προεδρικό μέγαρο, κάποιοι άρχισαν να το αφισβητούν κιόλας. Διερωτώ με αυτές τις συμπεριφορές, ποια μηνύματα εμείς εκπέμπουμε προς το διεθνή παράγοντα. Διότι έχουμε ακόμα έναν κουσούρι. Τα λέμε εδώ μεταξύ μας, και δεν εννοώ εδώ στο στούτιο, εννοώ στη χώρα μας, καταγγέλνουμε και ορθά καταγγέλνουμε την Τουρκία και την εγκαλούμε για τον αρνητισμό της, για την αδιαλαξία της κλπ. Μεταξύ μας. Για τις απαράδεκτες θέσεις που θέτει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Μεταξύ μας καταγγέλνουμε. Ναι, το λέμε εδώ. Ούτε είναι καταγγείλαμε σε ποιο σώμα. Πέστε με ένα σώμα, διαχρονικά. Αυτό το σώμα πώς αντέδρασε. Νομίζω ήταν πολύ διαφωτιστικό ο κύριος Ρολάντης. Το διεθνές σώμα στην αντιδιακρατική. Ακριβώς. Το καταγγείλαμε. Μα και άλλα πολλά. Αλλά και πολλές φορές και προσφυγές στα Ηνωμένα Έθνη και λοιπά, και πήραμε και ψηφίσμα. Αλλά θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι πολλές φορές την εικόνα που εμείς νομίζουμε ότι εκπέμπουμε στο εξωτερικό, ότι κάποια στιγμή να πρέπει να κάνουμε και μια ενδοσκόπηση να δούμε αν όντως εκπέμπουμε αυτή την εικόνα και αν τα Ηνωμένα Έθνη και ο διεθνής παραγοντάς και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση, από την οποία περιμένουμε ένα αλληλεγγύη και στήριξη, ότι όντως λαμβάνουν αυτές τις εικόνες ή ότι όντως εκπέμπουμε αυτή την εικόνα. Για να εκπέμπουμε μια εικόνα πολιτικής βούλησης για λύσης των Κυπριακών, που δεν λέω ότι δεν υπάρχει, υπάρχει, πρέπει να είμαστε συνεπείς στις αρχές. Συνεπείς. Διότι πάντοτε ο διεθνής παράγοντας, όταν, ο κ. Ρολάντης μπορεί να το πει γιατί έκανε υπουργός εξωτερικών, όταν πας και ζητάς βοήθεια για λύση, σου λένε ωραία, ποια λύση, και εκεί πρέπει να είσαι ξεκάθαρος. Όχι μαζί με ένα λόγιο. Δεύτερο. Ασφαλέστατα, έτσι. Η στόχη της Τουρκίας είναι αμετάθετη. Και μιλώ για τους επεκτατικούς στόχους για να διχοτομήσει την Κύπρο κλπ. Εάν θεωρήσουμε ότι είναι αμετάθετη, ότι δεν υπάρχει προοπτική δηλαδή να αλλάξουν αυτή η στόχη, είναι σαν να λέμε ότι δεν πρόκειται ποτέ να βρούμε λύση στο Κυπριακό. Διότι για να βρεθεί λύση στο Κυπριακό πρέπει να συμφωνήσει και η Τουρκία. Υπάρχουν προοπτικές και δυνατότητες, έστω και δύσκολα, γνωρίζοντας ποια είναι η Τουρκία και τα ισοζύγια δυνάμεια. Ασφαλώς και υπάρχουν. Εάν θεωρήσουμε ότι δεν υπάρχουν αυτές οι προοπτικές, να το πούμε στον λαό για να πούμε, ξέρετε, δεν υπάρχουν τέτοιες προοπτικές. Άρα να πάμε να συμφωνήσουμε τη διχοτόμηση και ό,τι πάρουμε να το πάρουμε, εάν κάποιοι βολεύονται με τη διχοτόμηση. Πού μπορεί να βρίσκονται οι προοπτικές και οι ευκαιρίες? Εκεί που βρίσκονται στην επίλυση κάθε προβλήματος. Στα συμφέροντα και στα κίνητρα που ο καθένας μπορεί να αντιλαμβάνεται ότι μπορεί να έχει μέσα από τη λύση του Κυπριακού ή την όποια λύση προβλήματος. Γι' αυτό και η λύση του Κυπριακού δεν μπορεί να είναι μια λύση που να μην διασφαλίζει μια κατάσταση νίκης για όλους. Win-win situation, όπως λένε και οι Εγγλέζοι. Άρα, μαζί με την αντιμετώπιση των δυσκολιών που έχουμε, μαζί με τη συνέχιση των προσπαθειών για να βρούμε και έναν κοινό ανακοινωθέν και να προχωρήσουμε στις διαπραγματεύσεις. Ταυτόχρονα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι μέσα από τις διαπραγματεύσεις που θα λύσουμε το Κυπριακό και ταυτόχρονα να λειτουργούμε και πάνω στο σκεπτικό πώς η Τουρκία μπορεί να πιστεί για να κινηθεί προς την κατεύθυνση συνεπλήσης του Κυπριακού. Αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να πείσουμε εμείς ότι έχουμε διάθεση και πραγματικά προσπαθούμε για λύση, για να κινηθεί και ο διεθνής παράγοντας προς την κατεύθυνση της Τουρκίας και να υποδείξει ότι ναι, κύριε Ερντογάν, πρέπει να κινηθείτε κι εσείς, γιατί μπορείτε, είτε μέσα από το ενεργειακό πεδίο, είτε μέσα από το γεωστρατηγικό πεδίο, είτε λόγω της ευρωπαϊκής σας προοπτικής ή όλα μαζί, και εγώ λέω όλα μαζί, διασφαλίζουν και κάποια πράγματα για την Τουρκία και όχι μόνο, και για κάποιους άλλους παίκτες παγκόσμιας εμβέλειας που ενδιαφέρονται για την πολύ σημαντική περιοχή της Μέσης Ανατολής. Είστε ικανοποιημένοι από τη μέχρι τουλάχιστον αυτών των τελευταίων καιρών από τη στάση των παιχτών κέντρων διεθνούς ισχύως? Εντάξει, αυτό θα φανεί στην πορεία, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι ακόμα είμαστε εντελώς στην αρχή. Με την έννοια ότι ακόμα προσπαθούμε μεταξύ μας να βρούμε έναν κοινό να ανακοινωθεί, χωρίς να επαναλάβω αυτά που έχω πει στην αρχή για το πώς έπρεπε να κινηθούμε. Έχουμε παρατηρήσεις και κριτικές
σε σχέση με αποφάσεις, ενέργειες και τακτικές κινήσεις που έγιναν από δικής μας πλευράς, χωρίς ασφαλώς να αποενοχοποιούμε την Τουρκία και την τουρκική πλευρά για τη στάση, αλλά πιστεύουμε ταυτόχρονα ότι τούτη η ώρα δεν είναι η ώρα της κριτικής. Τούτη η ώρα είναι η ώρα της συλλογικής προσπάθειας για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες, γιατί δεν βολευόμαστε με αυτήν την κατάσταση. Και πάνω σε αυτόν τον δρόμο το ΑΚΕΛ θα συνεχίσει να πορεύεται. Και εσύ, Ζόπουλ. Κύριε Καρεκλέα, οι θέσεις τις οποίες διαχρονικά η ΕΔΕΚ είχε βάλει μετά το 1974 για λύση του Κυπριακού δέχονται από διάφορες πλευρές έντονη κριτική και θεωρούνται ως ανεδαφικές. Το ακούσαμε και απόψεις εδώ στη συζήτηση ουσιαστικά. Εγώ θα ρωτήσω, από το 1988 μέχρι το 2003 επικρατούσε μια άλλη λογική, μια άλλη πολιτική σκέψη διαχείρισης και έμπλησης του Κυπριακού για 15 ολόκληρα χρόνια. Γιατί δεν έκανε αυτή την επικίνδυνη διαλεξία? Γιατί δεν άνοιξε η προοπτική λύσης του Κυπριακού? Πού καταλήξαμε? Στο σχέδιο ΑΝΑΝ. Και τι περιλαμβάνει το σχέδιο ΑΝΑΝ? Θα σας πω κάτι όμως, έτσι συμπτωμένα, είπε ο κ. Ρολάντης και μας το αναλύσετε και εσείς, ότι έχει σημασία. Υπήρχαν περιπτώσεις. Αμερικανικών, σχέδιο Αμερικανοκαναδικών, σχέδιο. Ναι, ήταν πιο παλιό να γίνει. Το 1978. Ναι. Το αποδεχτεί γιατί το αποδεχτεί η τουρκική πλευρά. Έχει σημασία να το αποδεχτεί. Ναι, γιατί τώρα ξέρετε, τώρα θα πάμε στο σχέδιο Άτσεσον. Όμως θέλω να πω. Ναι, γιατί τώρα αρχίζουμε τώρα, γιατί δεν το δεχτήκετε. Οι άλλοι το δέχτηκαν. Πρώτο, οι άλλοι το δέχτηκαν. Οι δείχτες ήταν λύση. Οι δείχτες Γουέγιαρ. Ήταν λύση για το ΑΚΕΛ και το συναγερμό. Λοιπόν, εγώ σας λέω, από το 1988 μέχρι και το 2003 είχε την απόλυτη ευθύνη διαχείριση του Κυπριακού η άλλη πολιτική σκέψη, πέραν από αυτή που εκφράζει η ΕΔΕΚ. Πού οδήγησε? Έσπασε την τουρκική διαδιαλαξία. Αντίθετα, όχι μόνο δεν έσπασε την τουρκική διαδιαλαξία, αλλά αντίθετα της έδωσε και πολιτικά κεκτημένα. Και καταλήξαμε στο σχέδιο ΑΝΑΝ. Πώς καταλήξαμε? Πώς καταλήξαμε? Μέσα από την πορεία από το 1988 μέχρι το 2003. Εκεί καταλήξαμε. Και τι περιλαμβάνει το σχέδιο ΑΝΑΝ? Παρθενογένεση. Παρθενογένεση περιλαμβάνει το σχέδιο ΑΝΑΝ. Κύριε Συζόπουλε, αφήστε με να ολοκληρώσω. Ναι. Περιλάμβανε παρθενογένεση. Περιλάμβανε ένα κόμμα τα εγκυητικά δικαιώματα της Τουρκίας και τα επεμβατικά. Τη δαιμονία της εξωτερικής πολιτικής της Κύπρου. Κολόβωση των χωρικών υδάτων. Δεν μισήνω το σχέδιο ΑΝΑΝ απόψη. Όχι σημασία. Γιατί αυτή τη στιγμή όταν εμείς προβάλλουμε μια άλλη εναλλακτική πορεία, αυτό που δεχόμαστε είναι ότι αυτή η εναλλακτική πορεία εσείς την οποία εισηγείστε είναι εδαφική. Και λέω εγώ, η άλλη πορεία την οποία ακολουθήσαμε τα προηγούμενα χρόνια και η ρίση του εμπαρόδο τα τελευταία 26 χρόνια, τα 21 από αυτά ακολουθείται αυτή η πορεία. Γιατί δεν πήγαμε σε αυτό που είναι το ζητούμενο, στην κάψη της τουρκικής αλλαξίας και στη διάνοιξη μιας προοπτικής βιώσιμης και δίκαιης λύσης στο Κυπριακό? Φτάσαμε σήμερα να έχουμε μπαντιέρα μας τη διζωνική δικαιολογική ομοσπονδία με την πολιτική ισότητα. Τι σημαίνει η πολιτική ισότητα των δύο κοινοτήτων? Άλλο είναι η πολιτική ισότητα των πολιτών, που όλοι πρέπει να την επιδιώκουμε, και άλλο είναι η πολιτική ισότητα των δύο κοινοτήτων, που συνάγεται πια δύο ξεχωριστά κράτη τα οποία θα ζητήσουν μια κυπριακή δημοκρατία. Δηλαδή βάζουμε την παρθενογένεση από την άλλη πόρτα και με άλλες ορολογίες. Βάζουμε πω... αυτό βέβαια, αγαπητέ μου Μαρίνο, δεν το περιγράφουν τα Ηνωμένα Έθνη. Ναι, εγώ θα πω μόνο... Βάζουμε και το πολύ σημαντικό μας πλευρά, ισότητα όπως περιγράφεται από τα συλλογικά ψηφίσματα. Δεν άκουσα τη δική μας πλευρά, οποιοδήποτε να βάλει αυτή την συλλογιστική, όπως λέτε, για την ισότητα. Ποια συλλογιστική? Αυτό είπαμε για την ισότητα. Η πολιτική ισότητα. Η πολιτική ισότητα. Όπως την αναφέρετε εσείς. Τα Ηνωμένα Έθνη. Τα Ηνωμένα Έθνη, λέει, μάλιστα στην παράγραφο του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών. Και όπως εξηγεί η Τουρκία όμως. Και στο τέλος είναι αυτό που εξηγεί η Τουρκία. Πώς το ερμηνεύει και την πολιτική ισότητα την είδαμε πώς εφαρμόστηκε και στο σχέδιο ΑΝΑΝ, κύριε Καρεκλά. Την είδαμε την πολιτική ισότητα πώς εφαρμόστηκε στο σχέδιο ΑΝΑΝ. Εγώ έχω να πω μόνο δύο στοιχεία, τα οποία τα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά. Το πρώτο περιλαμβάνεται στα πρακτικά των συναντήσεων του Εύρου του 1967. Όπου ο Ντεμιρέλ ξεκάθαρα είχε πει ότι στην πρόταση της Κούντας για διπλή ένωση, εμείς λέει δεν πρόκειται να αποδεχτούμε ούτε διπλή ένωση ούτε διχοτόμηση στην Κύπρο. Εμείς θέλουμε ομοσπονδία με γεωγραφικό διαχωρισμό. Η ζωνική ομοσπονδία. Αυτό ήθελε. Από τότε. Η Ζρίχη, λέει, εγκαθίδρυσε μία ομοσπονδία στη βάση των πολιτών. Εμείς θέλουμε μία ομοσπονδία σήμερα στη βάση των κοινοτήτων. Και το δεύτερο, που είναι πάρα πολύ εκφραστικό, δεν είχα υπόψη μου ότι θα ήταν ο κύριος Τριανταφυλλίδης που έψε, εδώ, αλλά έχει σημασία γιατί είναι μία διατύπωση από τον πατέρα του, τον Μιχαλάκη τον Τριανταφυλλίδη, για αυτόν ακριβώς το ζήτημα. Που λέει ακριβώς
Την έκανε το 1986. Η τουρκοκυπριακή θέση περί της ζωνικότητας, όπως τη βλέπουμε μέσα από δηλώσεις και διεκδικήσεις, σαφώς προϋποθέτει περαιτέρω διαχωρισμό πέραν του γεωγραφικού. Πρέπει να επιδιώξουμε οποιαδήποτε συμφωνία να προβλέψει επιορθείς βάσεις σχετικά με τα ανθρώπινα δικαιώματα και την απόλαυση των τριών βασικών ελευθεριών σε όλων των χώρων της επικράτειας, κατά πάντα χρόνο, από όλους τους πολίτες, χωρίς διακρίσεις. Εάν αυτό δεν είναι δυνατόν να επιτευχθεί, σημαίνει εγκατάλειψη της έννοιας της Ομοσπονδίας. Εμπλεκόμαστε σε έννοιες που έχουν σχέση μόνο με συνομοσπονδία και όμοι γέννητο μπορεί να καταλήξουμε και στο διαμελισμό. Εμείς τι δεχτήκαμε, πολιτικά πρόσωπα και πολιτικές και πολιτικά κόμματα? Το σχέδιο ΝΑΝΑΝ. Μόνιμον ακροτηριασμό των πολιτικών και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Από τη μια εμφανιζόμαστε ενώ είμαστε φιλευρωπαίοι και από την άλλη για την ίδια μας την πατρίδα αποδεχόμαστε μόνιμη εκτροπή και ο Κύπριος πολίτης, ο Ελληνοκύπριος πολίτης της Κυπριακής Δημοκρατίας να είναι Ευρωπαίος πολίτης δεύτερης κατηγορίας. Γιατί το φέραμε τότε ενώπιον του λογιάς σχετικά με αυτό το σχέδιο? Γιατί το φέραμε, ναι. Κακώς το φέραμε. Και το είπαμε. Η ΕΔΕΠ είχε μπει από τότε. Και ποιος το, τέλος πάντων. Ποιος το έφερε, να το πω ποιος το έφερε. Και δεν είναι αυτό που θέλω να πω. Δεν είναι αυτό που θέλω να πω. Γιατί ήταν και η Νέα Υόρκη. Το ερώτημα μου δεν είναι αυτό. Να πούμε ποιοι ήταν στη Νέα Υόρκη που υποστήριξαν. Και το θέμα της επιδιαιτησίας και το θέμα του χρονοδιαγράμματος και το θέμα του δημοψηφίσματος και τα υπόλοιπα. Τα πούμε. Δεν ήταν η ΕΔΕΚ αυτή που το υποστήριξε. Ως εκ τούτου λοιπόν αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι η πολιτική που ακολούθηκε μέχρι σήμερα και δυστυχώς εμπολή στην ακολουθάκη ενός πρώτης δημοκρατίας είναι αδιαδαφική και αδιέξοδη. Χρειαζόμαστε μια άλλη πολιτική, με άλλη φιλοσοφία, με άλλες κατευθύνσεις όπου θα έχει πραγματικά ως αντίπαλο μέρος την Τουρκία και να συζητήσουμε τη βασική πτυχή του Κυπριακού, που είναι η εισβολή, η κατοχή και η συνεχιζόμενη εθνοκάθαρση και παραβίαση. Σε αυτή τη φιλοσοφία που λέτε κύριε Σιζόπουλε, σίγουρα για να πετύχει μια πολιτική πρέπει να υπάρχει αντιστοιχεία στόχων και ικανοτήτων ή δυνατοτήτων. Θα το λέω ικανοτήτων. Υπάρχει αντιστοιχεία. Ευχαριστούμε, ικανοποιεί πάρα πολύ αυτό. Το γεγονός ότι η πολιτική διότι ουδέποτε, συγγνώμη, ουδέποτε μέχρι τώρα, και αυτό το δανείστηκα όχι από οτιδήποτε άλλο βιβλίο, από το τελευταίο βιβλίο του αείμνηστου Γλαύκου Κληρίδη, ο οποίος έλεγε καθαρά δύο βασικά πράγματα, και θα διαβάσω απόψη. Το ένα είναι όσον αφορά ότι μέχρι τώρα έλεγε ότι η ιστορία απέδειξε ότι όσες φορές προσπαθήσαμε να πετύχουμε χωρίς συμβιβασμούς τους δικούς μας στόχους με τις δικές μας δυνάμεις, δηλαδή το ευταίο αντί το εφικτόν, αποτύχαμε με τραγικά αποτελέσματα για τον τόπο μας. Και το δεύτερο είναι κατά πόσον υπάρχει αντιστοιχεία στόχων και ικανοτήτων έτσι. Ή απλώς να λέμε να ικανοποιούμε τον κόσμο. Το σχόλιο. Το σχόλιο όσον αφορά το δεύτερο φαίνεται ότι δεν υπάρχει αντιστοιχεία ικανοτήτων και στόχων. Αφού μέχρι στιγμής δεν καταφέραμε τους στόχους μας αυτοί που είχαν την ευθύνη της διαχείρισης, σημαίνει ότι δεν υπάρχει αντιστοιχεία. Όσον αφορά δεν το πρώτο... ικανότητα και δυνατότητα μιλώ. Ικανότητα, δυνατότητα. Αυτοί που τα διαχειρίζονται και έχουν την ευθύνη, έχουν και την ευθύνη να καθορίσουν τη δυνατότητα και να αποδείξουν την ικανότητα. Μα εσείς είστε και εσείς συμμετοχή σε μια διαχείριση. Δεν είμαστε καθόλου συμμετοχή εμείς. 2003-2008 δεν είσαστε διαχειριστές. Βεβαίως είμαστε. Τι πετύχατε? Τι πετύχαμε? Αποτρέψαμε την εφαρμογή του σχεδίου ΑΝΑΝ. Θα ήταν ολέθριο. Αυτό πετύχαμε. Και εκεί που όλοι μας έλεγαν ότι θα ήταν η τελευταία ευκαιρία και θα ήταν μικρασιατική καταστροφή και δεν θα μας δινόταν άλλη ευκαιρία και θα πέφτει ο ουρανός πας στο κεφάλι μας, εξαφνικά είδαμε ότι υπήρξε όμως ένα ερώτημα, κύριε Σιζόπουλε, και μπήκε και εκεί προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τις πληγές του παρελθόντος. Δεν είναι θέμα πληγές του παρελθόντος. Ο Ιπποκράτης είχε πει ότι μελέτησε το παρελθόν, διάγνωσε το παρόν, πρόλαβε το μέλλον. Αλλά εμείς μονίμως δεν προλαβαίναμε το μέλλον, γιατί ποτέ δεν μελετήσαμε το παρελθόν μας. Και το πιο σημαντικό, ποτέ δεν μελετήσαμε ποιοι είναι οι πραγματικοί στόχοι της Τουρκίας και πώς πρέπει να τους καταστήσουμε ανέφικτους. Πρέπει να είμαστε να συγκεκριμένοι. Ευχαριστώ. Ακριβώς. Αν θέλουμε, που έχω κλείνω με αυτό. Κλείνω με αυτό, κύριε Καρακλά. Η πολιτική είναι από το 55 που μας παίρνει πίσω-πίσω. Κλείνω με αυτό. Κλείνω με αυτό. Θα πρέπει να κατανοήσουμε. Από το 50, μάλιστα. Ναι, ότι δεν υπάρχει προοπτική διάρρηξης του αδιεξόδου και κάμψης της τουρκικής αδιαλαξίας αν δεν καταστήσουμε τους τουρκικούς στόχους της Τουρκίας ανεφίκτους. Κύριε Παπέτρου. Εγώ θα το έθετα διαφορετικά, ότι δεν υπάρχει καμιά δυνατότητα να πάεις οπουδήποτε εάν προσπαθείς να προωθήσεις την πολιτική σου υπόθεση χωρίς να σταθμίζεις τους παράγοντες που σε περιβάλλουν, χωρίς να σταθμίζεις τις δυνατότητες σου για να κάνεις το α β μπροστά ή το β β πίσω.
Και νομίζω ότι αυτό κυριαρχούσε στην πολιτική μας, το συνέστημα. Είπε ο φίλος μου ο κύριος Σουζόπουλος ότι από το 88 στο 2003 κυριαρχούσε η άλλη γραμμή σκέψης. Να μου επιτρέψει να διαφωνήσω. Ναι, σε αυτήν την περίοδο, η μεγαλύτερη περίοδο ευρέθηκαν στην κορυφή του κράτους άνθρωποι που ενδεχομένως είχαν διαφορετικές σκέψεις από την ΕΔΕΚ. Όμως ήταν με τα δεκανίκια στην εξουσία και εξασφάλιζαν την εκλογή τους με επιστολές που έδιναν τη μια στην ΕΔΕΚ, την άλλη στο Δίκο. Η πρώτη πενταετία του Κληρίδη ήταν μια πενταετία σε μεγάλο βαθμό υποταγμένη στην πολιτική του Δίκο ή στις πυραυρολογίες κλπ. Κλπ. Ακόμα και στην εποχή του Γιώργου Βασιλείου, θυμάστε που τον εγκαλούσαν στην Ιερά Σύνοδο και έστειναν δικαστήρια συνοδικά εκεί για την πολιτική που ακολουθεί στο Κυπριακό. Άρα δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και αυτή η κατάσταση ήταν απόρρια, κάτι το οποίο εγώ θα συνεχίσω να λέω. Του γεγονότος ότι οι φορείς της νοοτροπίας του εφικτού στην προσέγγιση του Κυπριακού, που όπως και να το κάνουμε έχουν το όνομα Ακέλ και Δύση, δεν έχουν αποφασίσει ότι έστω και για 3, για 4, για 6 μήνες θα παραμερίσουν τις ιδεολογικές, τις ταξικές τους διαφορές, να λύσουν το Κυπριακό και να έχουν μετά όλους τους αιώνες μπροστά τους να βγάζουν τα μάτια ο ένας του άλλου. Δεν θα έχουν τους αιώνες, δεν θα υπάρχουν. Λοιπόν, εγώ θέλω να θυμίσω ότι την περίοδο που κατήγαγε το θρίαμβο ο κύριος Σιζόπουλος και απέτρεψε το σχέδιο, και δεν θα το συζητήσω τώρα το σχέδιο, θέλω να θυμίσω ότι ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, μία εβδομάδα πριν την ένταξη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έλεγε καταψηφίστε αυτό το καταραμένο σχέδιο και σας υπόσχομαι σε λίγες μέρες με την ένταξη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση τις καλύτερες μέρες που έρχονται και την καλύτερη λύση. Πέστε μου σήμερα, με τις επιτροπές των κατεχομένων που τις στείλουν τα ευρωπαϊκά δικαστήρια, πέστε μου με τα διέξοδα μας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, με τις έμμεσες αναγνωρίσεις του ψευδοκράτους, μίλησε και ο Στέφανος προηγούμενα, σε μια σειρά ζητήματα. Επί της ουσίας του Κυπριακού, αν συζητούμε σήμερα μόρφου ή κάτι άλλο, όπως είπε ο Ρολάνδης, ήρθαν οι καλύτερες μέρες ή συνεχίζεται η πεπατημένη. Κύριε Καρακλά, το να είμαστε απόλυτοι και ισοπεδωτικοί δεν μας οδηγεί πουθενά. Ακούω κατά κόρο. Το Κυπριακό είναι θέμα εισφορής και κατοχής. Εγώ λέω ναι, από το 1974 και μετά είναι κυρίως θέμα εισφορής και κατοχής. Εάν όμως εμείς δεν επαναλαμβάνουμε και την άλλη του πτυχή, που είναι και θέμα σχέσεων των δύο κοινοτήτων, τότε χάνουμε επαφή με την πραγματικότητα και δεν είμαστε καθόλου πιστικοί. 10 χρόνια πριν την εισβολή, η Κύπρος είχε η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ στην Κύπρο. Τι ήρθαν να κάνουν, τουρισμό? Όταν θέλουμε να προσεγγίσουμε τους Τουρκοκύπριους, πρέπει να θυμηθούμε ότι ένα μεγάλο μέρος τους, αν θέλετε και με την πολιτική του Τεχτάς και της Τουρκίας, αλλά και με τη δική μας πολιτική, ζούσαν για πολλά χρόνια μέσα σε γκέτο. Εάν αυτά τα πράγματα πιάνεις ένα σφουγγάρι και τα προσπερνάς και τα σβήνεις και ξεκινάς την ιστορία από το 1974, όπως και εκείνοι προσπαθούν να τελειώσουν την ιστορία στο 1974, δεν πάμε πουθενά. Με την εξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι η θέση μας, λέμε. Είναι γι' αυτό που χρειάζονται οι επικοδομητικές ασάφειες μέσα σε ένα συμβιβασμό. Και είναι στη διεθνή διπλωματία ένας πολύ συγκεκριμένος και αποδεκτός τρόπος. Δηλαδή, μισό λεπτό. Εμείς, εκ των πραγμάτων, de facto, άστε τον de jure, έχουμε έναν ελληνικό κράτος από το 1963. Και κυριαρχούμε χωρίς να υπάρχουν Τουρκοκύπροι. Και τους λέμε, μετά από μισό αιώνα θα γονατίσετε στα γόνατά σας, θα έρθετε πίσω να ζητήσετε συγγνώμη, να μπείτε μέσα και να το μεταξελίξουμε σε κάτι άλλο. Εκείνοι λένε κάτι απαράδεκτο. Δύο κράτη να κάνουν αυτήν την νέα ενωμένη νομοσπονδιακή δημοκρατία. Τι μας ενοχλεί να σιωπούμε επί του θέματος
και να λέμε ότι η Κύπρος συνεχίζει ως κράτος μέλος του ΟΗΕ και ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εάν αυτών τις συλλέξεις εσήμεναν ότι κάνουμε παρθενογένεση και ξεκινούμε από την αρχή, τότε θα έπρεπε να κάνουμε νέα αίτηση να ενταχθούμε στον ΟΗΕ, νέα αίτηση να ενταχθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τίποτε από όλα αυτά δεν κάνουμε. Και ολοκληρώστε παρακαλώ. Και πώς θα πηγάζει η κυριαρχία? Εμείς θέλουμε η κυριαρχία να πηγάζει από όλους Έλληνες της Κύπρου και Τούρκους της Κύπρου μαζί. Καλά, στη Ζηρίχη. Από πού επρόκειται η κυριαρχία? Δεν ήταν από τις δύο κοινότητες, την Ελληνοκυπριακή και την Τουρκοκυπριακή κοινότητα? Αντιμετωπίσαμε όταν διαλύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία πρόβλημα κυριαρχίας? Λοιπόν, είναι νομίζω καιρός να πατήσουμε λίγο κάτω στη γη και να πολιτευτούμε με λιγότερα συνθήματα. Κύριε Ρολάνδη. Κύριε Καρακλά, είμαι ο πιο παλιός στη ζωή, είναι υπουργός των εξωτερικών της Κύπρου. Και έχω πίσω μου μια ζωή ολόκληρη πάνω σε αυτά τα θέματα. 35 χρόνια τουλάχιστον και πριν από το 1978 είχα ενασχόληση τα θέματα αυτά. Γι' αυτό έγινα και υπουργός των εξωτερικών το 1978. Φοβούμαι ότι ίσως εφτάσαμε σε μια αδιέξοδη κατάσταση πια. Λυπούμαι που είμαι τόσο απεσιόδοξος και αυτό μου υπαγορεύει η μακρά μου πείρα. Αυτή τη στιγμή πέρασαν 8 μήνες και δεν μπορεί να συμφωνήσουμε κάτι που στο παρελθόν επερνούσε σε μία ημέρα. Η έκκληση μου προς το φίλο τον Νίκο Αναστασιάδη, ο οποίος πράγματι θέλει να λύσει τον Κυπριακό και προσπαθεί πάρα πολύ, το ξέρω γιατί είμαι σε επαφή μαζί του, είναι σε περίπτωση που θα αποτύχει αυτή η προσπάθεια και από ό,τι μας διαβάσατε προλίγου και τη νέα δήλωση που έγινε από πλευράς Τουρκοκυπρίων, πάμε προς αποτυχία ίσως, να κάνουμε εκείνο που κάναμε και στο παρελθόν. Δηλαδή να υποκαταστήσουμε αυτήν τη συμφωνία που δεν μπορεί να γίνει εύκολα με μια εναρτήρια δήλωση του Γενικού Γραμματέα και μετά από τη δήλωση η κάθε πλευρά μπορεί να πάρει κάμη τα σχόλια της, αν θέλει, και να ξεκινήσει κάποιος διάλογος. Διότι διαφορετικά, τι θα κάνουμε? Μιλούμε εύκολα για σχέδιο Β, πλάν B, πλάν C κλπ. Μα ποια είναι τώρα τα σχέδια? Να κατέβει από τον ουρανό νέος σχεδιασμός? Το Κυπριακό είναι γνωστό πλέον. Είναι 50 χρόνια που υπάρχει το Κυπριακό πρόβλημα. Και πριν από την εισβολή υπήρχε και μετά την εισβολή υπάρχει το Κυπριακό πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή, όπως ξεκινήσετε, είναι τραγέλαφος αυτό που είπετε εσείς ο ίδιος στην αρχή, ότι προσπαθούμε να πετύχουμε να ξεκινήσουμε. Για όνομα του Θεού. 50 χρόνια μετά. Εγώ θυμούμαι, είμαστε μαθητές του γυμνασίου γύρω από τη δεκαετία του 50, κάπου εκεί, 40-50. Και εμείς δύο χρονών. Εσύ ήσουν με την πιπίλα σου. Ναι, δύο χρονών. Κύριο. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, και κάποια γέννητη εδώ. Κάποια γέννητη, εντάξει, το δέχομαι. Λοιπόν, τότε λοιπόν, όταν μας δίδασκαν για την μικρά Ασία της Μύρνη και λοιπά, τα βλέπαμε πίσω στο βάθος του χρόνου, σαν ανύπαρκτες καταστάσεις. Και είμαστε μόνο 28 χρόνια μακριά. Μάλιστα. Στο μυαλό μας των μαθητών τότε δεν υπήρχαν αυτά. Τα χαμένα. Στο βάθος της ιστορίας. Στο βάθος του χρόνου. Τώρα το Κυπριακό είναι 50 χρόνια πίσω. Είναι 50 χρόνια πίσω. Και όπως είπετε και εσείς σωστά, προσπαθούμε μετά από 50 χρόνια, τώρα και 10 μήνες, να συμφωνήσουμε κάτι που τώρα είναι συμφωνημένο. Άρα πού πάμε? Αυτά είναι τα μεγάλα ερωτήματα. Και όπως είπα και πριν, αυτά τα θέματα δεν είναι τα μεγάλα θέματα. Τα μεγάλα θέματα αύριο που θα σου πει έχει 400.000 επίκους εδώ για παράδειγμα. Πώς φεύγουν? Δεύτερη, τρίτη γενιά. Ποιος τους διώχνει αυτό? Πώς πρακτικά? Είναι εύκολο να κάνουν δηλώσεις και πλα πλα πλα. Πώς θα φύγουν? Έχουμε το περιουσιακό. Πώς θα λυθεί αυτή τη στιγμή? Όταν μπούμε σε αυτά τα θέματα λοιπόν, τα πελώρια θέματα, και επειδή εγώ πάω και από εκεί σκόπιμα, διότι είναι μέρος της πατρίδας μου. Το έδαφος εκείνο είναι μέρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Υπάρχουν πρακτικές δυσκολίες. Τις ξεπερνώ και πάω για να δω τους ανθρώπους από εκεί, να δω τον χώρο, να δω τον κόσμο, να δω τι κάνουν. Υπάρχουν, δεν υπάρχουν. Χωρίς να έχεις γνώση αυτού του πράγματος, μόνο με στο μυαλό σου, με μύθους, θα λύσεις το Κυπριακό πρόβλημα. Λοιπόν, εκείνη άλλος κόσμος πλέον. Ο οποίος δεν ενδιαφέρεται πλέον για αυτά τα πράγματα. Δυστυχώς, όπως ήρθαν τα πράγματα, είναι μια απομόνωση, μια αποξένωση δεκαετιών. Και όπως πάμε, οι δεκαετίες συνεχίζονται.
Δηλαδή, τι θα πούμε, ότι το 2050 θα συζητούμε πάλι το Κυπριακό? Θα υπάρχει Κυπριακό? Τώρα υπάρχει Κυπριακό? Αυτά είναι τα μεγάλα ερωτήματα. Γι' αυτό η δική μου εισήγηση και παρένεση είναι να βρούμε έναν τρόπο να παρακάμψουμε αυτόν τον σκόπελο, και τον βρήκαμε και στο παρελθόν, γι' αυτό τον αναφέρω, έχω πείραν από αυτό το πράγμα. Μια αναρχτήρια δήλωση μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Και να σχολιάσουμε και εμείς και οι άλλοι και ξεκινούμε, αν θέλουμε. Ευχαριστώ και κάνω τον τελευταίο κύκλο και να ξεκινήσω από τον κύριο Παπαπέτρου να καταλήξω στον κύριο Τριανταφυλλή. Με συντομότερη φυσικά το. Παρέμβαση. Διατυπώθηκε η θέση όταν μένει σταθερός, μπορεί κάποτε να έρθουν και οι άλλοι να συμφωνήσουν με τεσσά ίσου. Ναι, είναι ενδεχόμενο. Όμως υπάρχει ένα πιο επικίνδυνο ενδεχόμενο σε αυτήν την πολιτική. Όταν αφήνεις τον χρόνο να τρέχει, τα τετελεσμένα που de facto παράνομα, εγκληματικά, παραμορφωτικά έχουν επιβληθεί στον τόπο μας μετά το έγκλημα του 1974, να μονιμοποιούνται. Η παγκόσμια πολιτική ιστορία, το είπα πολλές φορές, θα το παραλάβω, καθεστώτα εκτροματικές διευθετήσεις που άντεξαν στον χρόνο, στο τέλος τις ενέταξαν μέσα στο διεθνές δίκαιο και τις εδέχτηκε. Αυτό πάει να γίνει και στην Κύπρο. Και γι' αυτό θα πρέπει να βιαστούμε. Το καλύτερο είναι εχθρός του καλού. Και νομίζω ότι κάποτε πρέπει να πάρουμε αυτή την απόφαση, ότι η λύση την οποία επιδιώκουμε δεν μπορεί πλέον μετά από 50 χρόνια να είναι ιδανική. Θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο καλή και να επιδιώξουμε από εκεί και πέρα, μέσα στα πλαίσια του πανευρωπαϊκού κλάπου που αποφασίσαμε να λειτουργήσουμε, να διάγουμε και πιο λειτουργική και πιο καλή και πιο βιώσιμη. Ευχαριστώ κύριε Παπαπέτρου. Κύριε Ρουλάντη. Δεν έχω πολλά να πω, διότι τα έχω πει ήδη. Η δική μου εισήγηση είναι να βρούμε έναν τρόπο να μπούμε στο διάλογο. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε ο Μιχάλης, αυτή είναι και η δική μου θέση, ότι με την πάροδο του χρόνου καταλύουμε πλέον την πιθανή λύση του Κυπριακού. Ήδη κατελήθη η λύση, αν με ρωτάτε εμένα. Λυπούμε που είμαι απεσιόδοξος και κλείω με μια απεσιόδοξη νότα. Δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει πλέον λύσεις. Είμαστε πολύ μακριά εμείς από τη λύση και είναι πολύ μακριά και οι Τουρκοκύπροι δυστυχώς. Και αυτή η απόσταση μεγαλώνει σταδιακά. Τη μεγαλώνουν τα γεγονότα, τη μεγαλώνει ο χρόνος, τη μεγαλώνει η εμβάθυνση της κατοχής. Το μεγαλώνει το γεγονός ότι οι άνθρωποι πλέον από εκεί δεν μας ξέρουν καν πλέον. Όταν άνοιξαν τα οδοφράγματα, είχαμε παλιούς Τουρκοκύπριους φίλους εμείς, κοινωνικά, που έρχοντας στο σπίτι μας, καλούσαμε να πηγαίναμε εμείς από εκεί. Ας σας πω ότι αυτό το πράγμα σταμάτησε τώρα. Μετά από λίγα χρόνια σταμάτησε. Τα παιδιά τους είναι ξένα παιδιά. Είναι άλλη χώρα. Είναι άλλος πλανήτης από εκεί. Αν πάτε από εκεί, πράγματι θα δημιουργήσετε αυτές τις εντυπώσεις. Και το ερώτημα είναι πώς λύσει το Κυπριακό υπό αυτές τις συνθήκες. Εάν δηλαδή το αφήσουμε να παρέλθουν ακόμα λίγα χρόνια, είμαι της γνώμης ότι αν υπάρχει ευκαιρία, και βάζω αν, δεν είμαι σίγουρος πως υπάρχει, και ο Νίκος ο Αναστασιάδης πιστεύω είναι κατάλληλος να κινηθεί προς την κατεύθυνση αυτή, ανεφέρθη προηγουμένως κάτι για τα δύο κόμματα. Έγινε μια προσπάθεια στο παρελθόν, αγαπητέ Μιχάλη, το 1985, τα έζησα εγώ γιατί τότε ήμουν στα πράγματα, μεταξύ των δύο κομμάτων, τελικά κατελήθη εκείνη η προσπάθεια που έγινε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, με στήριξη της πλειοψηφίας του λαού, πρέπει απαραίτητος να γίνει μια προσπάθεια. Δεν είμαι αισιόδοξος εγώ προσωπικά. Μάλιστα. Ότι θα καταλήξω. Αλλά πρέπει να γίνει μια προσπάθεια. Κύριε Σιζόπουλε. Κύριε Καρακλά, πραγματικά διαρωτούμε. Εξακολουθούμε να γνωρίζουμε βασικά πράγματα. Να βιαστούμε να λύσουμε το Κυπριακό. Μα από εμάς εξαρτάται η λύση του Κυπριακού. Αγνοούμε ότι η λύση του Κυπριακού εξαρτάται από την Τουρκία. Και ότι η Τουρκία δεν πρόκειται να δεχτεί λύση του Κυπριακού αν δεν διασφαλίσει πλήρως την επικυριαρχία της δικαιώματα στην Κύπρο. Ότι αν δεν της παραχωρήσουμε όλα εκείνα τα οποία ζητά για να θέσει σε εφαρμογή των τελικών της στόχων που είναι η επανάκτηση της Κύπρου. Και τότε γιατί συνεχίζουμε? Γιατί πρέπει να συνεχίσουμε. Μα τι πρέπει, αφού αλλά συνεχίζουμε πάνω στη σωστή βάση. Και να μην έχουμε αυταπάτες. Να μην έχουμε αυταπάτες. Αφού δεν είναι δίδυμο. Ζητάτε τότε από την Τουρκία να μας δώσει τη λύση που θέλει να την υπογράψει. Ποιο το είπε αυτό? Όταν λέτε ότι πρέπει αστούμε να το λύσουμε, από εμάς εξαρτάται να το λύσουμε. Περάσαν 50 χρόνια. Ευγεστήκαμε. Εγώ αυτό ρωτώ. Από εμάς εξαρτάται. Και να μπούμε στο νέο ευρωπαϊκό περιβάλλον να το διαμορφώσουμε. Μα αγνοούμε ότι η Τουρκία απαιτεί η λύση του Κυπριακού να είναι πρωτογενές ευρωπαϊκό κεκτημένο. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να διαμορφωθεί. Δεν μπορεί να αλλάξει από τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Δηλαδή αυτά τα πράγματα τα αγνοούμε. Πραγματικά λυπούμε που είμαι υποχρεωμένος να κάνω τέτοιες διαπιστώσεις. Να μιλούμε πολιτικά πρόσωπα και αυτά τα πράγματα να τα αφήνουμε στο πλάι και να τα αγνοούμε. Ως εκ τούτου, αυτό το οποίο για μας είναι σημαντικό είναι να παραλλάξουμε τακτική. Εμείς εκτιμούμε ότι θα πρέπει άμεσα, στη βάση του κοινού ανακοινωθέντου του Εθνικού Συμβουλίου, να διαμορφώσουμε πλαίσιο αρχών λύσης του Κυπριακού, το οποίο θα πρέπει να το υποβάλουμε για στενομένα έθνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και να ζητήσουμε και από τους δύο να τοποθετηθούν, εάν αυτές οι αρχές είναι έξω από τα ψηφίσματα, από το διεθνές δίκαιο και από το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Αυτό θα δώσει μια πρόσθετη διαπραγματευτική δύναμη στη δική μας πλευρά. Την ίδια στιγμή να προσπαθήσουμε με σύνεση, με χαμηλούς τόνους και με παρασκηνιακές διαβουλεύσεις να αξιοποιήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε τα νέα διαμορφωμένα ενεργειακά και γεωστρατηγικά δεδομένα στην περιοχή μας. Υπάρχουν προοπτικές και υπάρχουν δυνατότητες. Υπάρχει προοπτική να διαφοροποιήσουμε τη θέση τουλάχιστον της μίας από τις μεγάλες δυνάμεις που παίζουν ρόλο στον Κυπριακό. Και αυτό θα είναι προς όφελος μας. Όμως, τις Ηνωμένες Πολιτείες, κύριε Καρφέ, υπάρχει προοπτική, υπάρχει δυνατότητα. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσουμε όμως να το κάνουμε, πρέπει να παραμείνουμε σταθεροί σε ορισμένες αρχές και κυρίως να πάψουμε να δίνουμε πολιτικά και κεκτημένα στην τουρκική πλευρά. Δεν τα δίνουμε στους Τουρκοκυπρίους. Στην Τουρκία τα δίνουμε. Το έχω εντονίσει πολλές φορές για τους Τουρκοκυπρίους. Από την ώρα που δεν θα υπάρχουν επεμβατικά δικαιώματα της Τουρκίας, δεν θα υπάρχουν τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο, δεν θα υπάρχουν εγγύσεις, δεν θα τους δώσουμε απλά προνόμια. Θα τους δώσουμε υπερπρονόμια. Αλλά το θέμα είναι η Τουρκία και πρέπει να το κατανοήσουμε. Δεν είναι Τουρκοκυπρίου το πρόβλημα. Ευχαριστώ, κύριε Σιζόπουλε. Κύριε Στεφάνο. Ασφαλώς το πρόβλημα για τη μίληση του Κυπριακού είναι η Τουρκία. Αλλά αυτό πολλαπλασιάζει και τη δική μας την ευθύνη να είμαστε συνεχώς δραστήριοι, συγκεκριμένοι, σταθεροί σε αρχές, ευέλικτοι και ρεαλιστές. Αυτό θα πρέπει να κατανοήσουμε και να προσπαθήσουμε να ανοίξουμε όσο περνά από τις δικές μας δυνάμεις την προοπτική επίλυσης του Κυπριακού. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θεωρούν την Τουρκία στρατηγικό σύμμαχο. Και δεν βλέπω αυτό το πράγμα να αλλάζει στα επόμενα τουλάχιστον χρόνια. Το είπε αυτό και ο Αμερικανός, ο πρέσβης εδώ στην Κύπρο, κατά τη διάρκεια του συνεδρίου του Economist που έγινε πρόσφατα. Οι Αμερικανοί μεταφράζουν τη λύση του Κυπριακού μέσα και από την εξυπηρέτηση των δικών τους των συμφερόντων και των συμφερόντων της Τουρκίας. Το ερώτημα είναι δυνατόν να υπάρξει μια λύση που να στηρίζεται ασφαλώς στις αρχές λύσης του Κυπριακού, έτσι όπως προβλέπονται στα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, που να εξυπηρετούνται και τα βασικά συμφέροντα της Τουρκίας και ταυτόχρονα να πετυχαίνουμε μια λύση η οποία να τερματίζει την κατοχή και να επανενώνει τον τόπο και τον λαό. Εμείς πιστεύουμε ότι ναι, υπάρχει ένας τέτοιος χώρος, γι' αυτό και θα πρέπει να δουλέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Η διζωνικότητα δεν αποκλείει ούτε την αποκατάσταση των ανθρώπινων δικαιωμάτων ούτε και των βασικών ελευθεριών. Και για μας είναι βασική προϋπόθεση για τη λύση. Είναι γι' αυτό άλλωστε που συζητούμε το περιεχόμενο της λύσης. Θέλω να πω κάτι αναφορικά με το ΑΚΕΛ και το Κυπριακό. Το ΑΚΕΛ ποτέ δεν φιλτράρει τη λύση του Κυπριακού μέσα από μικροπολιτικές και μικροκομματικές σκοπιμότητες. Ανεξαρτήτως του πολέμου που δέχθηκε η προηγούμενη κυβέρνηση 5 χρόνια στο Κυπριακό, κάθε φορά που έκανε ένα βήμα γινόταν ολόκληρος πόλεμος εδώ στο εσωτερικό, δαιμονοποιήθηκαν πράγματα και καταστάσεις που κανονικά δεν θα έπρεπε να δαιμονοποιηθούν, αλλά είναι καθημερινές σχεδόν οι δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα του Κόμματος ότι εάν ο Πρόεδρος Αναστασιάδης, το οποίο εμείς κάνουμε αντιπολίτευση και είμαστε στην αντιπολίτευση, προχωρήσει στο Κυπριακό πάνω στον σωστό δρόμο, εμείς δεν θα έχουμε κανέναν ενδιασμό να το στηρίξουμε. Ακόμα και τώρα που έχουμε κριτικές απόψεις, προτιμούμε να αφήνουμε πίσω την επίκριση και να ενθαρρύνουμε τον Πρόεδρο να συνεχίσει τις προσπάθειες για να βρούμε το κοινό ανακοινωθέν και να προχωρήσουμε στις διαπραγματεύσεις. Κλείνω με το κοινό ανακοινωθέν που είναι το θέμα των μηνών, όχι απλά των ημερών. Ένα λιτό ανακοινωθέν θα πρέπει να είναι, που να καταγράφει τα βασικά. Και έχοντας υπόψη την περιπέτεια που έχουμε από τον Ιούνιο-Ιούλιο που ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια μέχρι και σήμερα και δεν καταφέραμε να καταλήξουμε σε αυτό το κοινό ανακοινωθέν, ας σκεφτούμε εάν μπορούμε να πάμε πίσω στα δύο κοινά ανακοινωθέντα του 2008, ζητώντας να ξεκινήσουμε τη διαπραγμάτευση από το σημείο που διακόπηκαν οι διαπραγματεύσεις τον Μάρτιο και που ασφαλώς περιλαμβάνουν και τα δύο κοινά ανακοινωθέντα.
Νομίζω ότι αυτό θα δυσκολέψει την τουρκοκυπριακή πλευρά να το απορρίψει, διότι ήδη είναι καταγραμμένη η θέση της τουρκοκυπριακής κοινότητας, της τουρκοκυπριακής πλευράς, ότι θέλει συνεχίσει με το διαπραγματεύσεις. Ευχαριστώ κύριε Στεφάνο, κύριε Τραταφυλλίδη. Κύριε Γκάρεκλα, δύο πράγματα τα οποία έχουν μπει μέσα στην θέση τη δική μας που έχει δοθεί στην άλλη πλευρά για να περιληφθούμε μέσα στη διακήρυξη την οποία προσπαθούμε να συμφωνήσουμε, είναι όλοι θα συμφωνήσετε αυτονόητα. Πρώτον, να μην επιτρέπετε σε κανέναν από τα δύο συνιστώντα μέρη της Ομοσπονδίας να ενεργήσουμε τρόπο που να οδηγεί σε απόσχεση. Και το δεύτερο, οποιασδήποτε διαφορές υπάρχουν μεταξύ του Ομόσπονδου και των συνιστών των μερών, να παραπέμπονται στο ανώτατο στο Ομόσπονδο Συνταγματικό Δικαστήριο. Και τα δύο, η άλλη πλευρά τα έχει απορρίψει, κύριε Κάρεγλα. Και τα δύο επαρουσιάστησαν ως συμφωνηθέντα στο παρελθόν. Και τα έχει απορρίψει. Και πολλοί λέγουν ότι δεν έπρεπε να αναφερθούν, διότι είναι αυτονόητα. Και όμως τα έχει απορρίψει. Γι' αυτό δεν ωφελεί να λέμε ότι άραγε θα ήταν καλά να πάμε πίσω σε κάτι που ενδεχόμενα είχε συμφωνηθεί. Από τη στιγμή που ο ίδιος ο κύριος Έρωγλου, με τον οποίο τώρα συνομιλούμε, δεν τα δέχεται. Ούτε μπορώ να συμφωνήσω με εκείνον που έχει πει ο κύριος Παπαπέτρου, ότι πρέπει να οδεύσουμε με υποικοδομητικές ασάφειες. Οι υποικοδομητικές ασάφειες ενδεχόμενα θα βρεθούν μπροστά μας και μπορεί να έχουν πολύ οδυνηρά αποτελέσματα. Βλέπω το σκεπτικό της εισήγησης του κ. Ρολάντη, αλλά έχει ένα μεγάλο κίνδυνο. Ο κίνδυνος είναι εάν γίνει μια εναχτήρια δήλωση από το Γενικό Γραμματέα, την οποία εμάς δεν μας βρίσκει σύμφωνους, να βρεθούμε σε αντιπαράθεση με τον Γενικό Γραμματέα. Και αυτό είναι ένας πολύ μεγάλος κίνδυνος. Αν μπορώ να το διευκρινίσω αυτό όταν τελειώσει ο κ. Τριανταφυλλίδης, απλώς δύο λόγια. Θέλετε να το διευκρινίσετε τώρα, να δώσω τον λόγο να κλείσει ο κ. Τριανταφυλλίδης. Ο τρόπος που έγινε και στο παρελθόν είναι να γίνει ένα χτίδι διαδήλωση χωρίς παρεξήγηση με τον Γενικό Γραμματέα, αν η κάθε πλευρά μπορεί να βάλει τη θέση της αμέσως μετά και ξεκινά ο διάλογος. Αλλά ναι, δεν είναι αντιπαράθεση, είναι απλώς βάζεις τη θέση σου και ξεκινά για να μπορέσεις να ξεκινήσεις. Ναι. Γιατί διαφορετικά δεν ξεκινά. Ναι. Έτσι με αυτόν τον τρόπο έγινε και το 1980. Που κατέληξε όμως. Αυτή ήταν. Ναι, καλά, μπορεί να μην κατέληξε ο διάλογος μετά. Μα αυτό. Μάλλον ξεκίνησε όμως. Ναι, αλλά ο σκοπός δεν είναι. Πάρει το κεφάλαιο, δεν είναι σημαντικό, ότι μπορεί να περάσω. Ο στόχος είναι να ανοίξουν τις συνομιλίες ή να βρούμε λύση να έχει προοπτική αυτή η συνομιλία. Ακριβώς. Αυτό είναι το ερώτημα το οποίο όλοι μας θέλει. Τι πρέπει εμείς και εμείς να κάνουμε. Θέλω να πείτε κάτι, κύριε Ρολάντη. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεκινήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ξεκινήσει. Και επειδή φαίνεται από ό,τι ακούγαμε και απόψε από εσάς ότι πάμε πίσω πάλι, νομίζαμε ότι πλησιάζαμε, πρέπει να βρούμε μια άλλη λύση. Τι είναι το plan B τώρα, ποιον είναι το. Δεν υπάρχει. Θα μείνουμε εκεί να περιμένουμε. Γι' αυτό, επειδή τα πράξαμε αυτά και τα ζήσαμε στο παρελθόν, ξεκινήσαμε με την εναχτήρια δήλωση με το δικαίωμα κάθε πλευράς να φέρει βάλει θέσεις της και ξεκινάς. Τώρα, αν θα πάει καλά ο διάλογος παρακάτω, είναι άλλο θέμα. Θέλει άλλος να κάνει οποιαδήποτε βοήθεια. Ναι, θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Θα δώσω λίγο, κύριε Τραφελίδη. Θέλω να πω ότι ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε αυτόν το στάδιο. Προσπαθούμε να βρούμε έναν κοινό ανακοινωθέν. Εγώ στέκομαι στις δηλώσεις του ακριβώς αυτού το οποίο λέει ο κύριος Στεφάνου, υιοθετώντας ή έχοντας ενώπιον μου την δεύτερη πρόταση. Θέλω να πω όμως και το εξής. Να μην τραφούμε και την ψευδέστηση ότι έναν κοινό ανακοινωθέν. Εγώ λέω να έχουμε και έναν μεγάλο κοινό ανακοινωθέν που να έχει διάφορα πράγματα μέσα. Ότι αυτό διασφαλίζει ότι απαραίτητα θα πάμε και σε λύση. Εξαρτηθεί από τη διαπραγμάτευση. Για να μην δημιουργούμε και τις ψευδεστήσεις ότι ξέρετε με το κοινό ανακοινωθέν θα έχουμε απαραίτητα και λύση. Αυτό θα εξαρτηθεί από την πορεία. Χρειάζεται έναν κοινό ανακοινωθέν να ξεκαθαρίζει την λύση ποια είναι με την ποιότητα της και είναι αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως να μην το πούμε τώρα. Τουλάχιστον όμως. Κύριε Σιζόπουλος, θέλετε κάτι να προσθέσει. Αυτό που θέλω να πω και κάτι δεν το εξηγώ. Συγγνώμη, να τελειώσω αυτό όμως. Ναι. Αυτά τα οποία έχει αναφέρει ως δύο σημεία που έχει θέσει ο κύριος Τριανταφυλλίδης που έχουν τεθεί μέσα στο δική μας την πρόταση, κατά τη διάρκεια της συζήτησης μεταξύ Χριστόφια Ταλάτ,
είναι κατεγραμμένα. Το ξέρω. Ότι υπάρχουν. Αυτό ακόμα είναι ένα πλεονέκτημα του να πάμε πίσω και να πούμε να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε. Διότι δεν μπορεί να κάνει πίσω και ο Ροζέρογλου, ας θα κάνει, θα βρεθεί σαν την παράσταση με τα δεδομένα. Μα έχει κάνει πίσω. Ναι, αλλά εμείς ζητήσαμε να φύγουμε τα πράγματα από το τραπέζι. Εμείς θα πάμε πίσω, θα του πούμε, κοιτάξτε, ωραία, και εσείς ζητήσετε να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε με ό,τι έχουμε συμφωνήσει. Ελάτε τώρα μέσα να συνεχίσουμε να πούμε. Αλλά λέει ότι δεν είναι έτσι που συμφωνείτε. Και επειδή συμφωνώ μαζί σας, είχα συμφωνηθεί, ακριβώς εμείς τα έχουμε βάλει και τα επαναλαμβάνουμε, διότι στο τέλος της ημέρας θα πρέπει, δεν θυμούμαι ποιος το ανέφερε, θα πρέπει ο διεθνής παράγοντας να αντιληφθεί ότι εκείνο το οποίο θέλουμε εμείς είναι να προχωρήσουμε σε ένα διάλογο που θα οδηγήσει σε μια σωστή λύση και όχι να είμαι θα ιστό, να το βάλω έτσι απλά στο διχάλι που πάει ο ένας δρόμος Λάρνακαν και ο άλλος Λεμεσόν και να μην και να ξεκινήσουμε χωρίς να ξέρουμε ότι έχουμε πιάσει και δύο τον ίδιο δρόμο για να καταλήξουμε στο ίδιο τέρμα. Επομένως, και τελειώνω κύριε Καρεκλά. Ολοκληρώσαμε, διότι έχουμε ξεπεράσει τον χρόνο. Τελειώνω. Επομένως, πιστεύω ότι αυτοί οι τελευταίοι 2,5 μήνες δεν είναι όσος χρόνος ελέγχθη προηγουμένως, διότι θυμάστε λόγω της οικονομικής κατάστασης που από είχε δημιουργηθεί. Από τον Αύγουστο στην ουσία. Ναι, είναι μια περίοδος 3 μήνες. Εδικαίωσαν την προσπάθεια του Πρόεδρου της Δημοκρατίας ή αν θέλετε την προσέγγιση να πει ότι κύριε, εγώ θέλω να ξέρω ότι οι βασικές αρχές είναι συμφωνημένες και μετά να μπω στο διάλογο. Διότι ο σκοπός δεν είναι να μιλούμε για τα επόμενα 50 χρόνια. Είναι να λύσουμε το Κυπριακό. Και αν θα σπάσουμε το αδιέξοδο και το αδιέξοδο θα συμφωνήσω με κάτι που είπε ο κ. Σιζόπουλος είναι με την Τουρκία. Διότι είναι η Τουρκία που κάνει κουμάντο και είναι η Τουρκία που κάνει παιχνίδι. Θα πρέπει να το λύσουμε και να το σπάσουμε τώρα για να έχει καλύτερες προοπτικές ο διάλογος να οδηγήσει σε λύσεις. Κύριε Τριανταφυλλίδη, κύριε Στεφάνου, κύριε Σιζόπουλε, κύριε Ρολάντη, κύριε Παπαπέτρο, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε απόψε μαζί μου. Σίγουρα θα αναμένουμε τις επόμενες 1-2-3 εβδομάδες, είναι καθοριστικές όσον αφορά αυτό το πολύ σημαντικό θέμα, κατά πόσο θα αρχίσουν οι συνομιλίες και κατά πόσο αυτές οι συνομιλίες θα έχουν προοπτική επιτυχίας. Άλλωστε, όλοι λέτε εδώ πέρα ότι θέλουμε να έχουν επιτυχία για να λυθεί το Κυπριακό. Αυτή είναι η θέση της επίσημης κυβέρνησης, η οποία δεν θα ήθελε έναν διάλογο κοφών, αλλά ένα διάλογο που να φέρει αποτέλεσμα, διότι τα 50 χρόνια πλέον αλλάζουν δεδομένα και καταστάσεις εδώ στον τόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια ώρα λοιπόν θα έλεγα εγώ τη σύνεση από όλους σας τους πολιτικούς και τα πολιτικά κόμματα. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Καρεκλά, ήταν παρέψεις να μην το πω προηγουμένως, να ευχαριστήσω τον κύριο Σιζόπουλο για την φωνή του Μιχαλάκη Τριανταφυλλίδη από το παρελθόν. Σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους εσάς λοιπόν. Είναι η ώρα της σύνεσης, της σοφροσύνης, για να δούμε πώς προχωρούμε παρακάτω. Ευχαριστώ τους τηλεθεατές που μας παρακολούθησαν απόψε. Εύχομαι σε όλους καλές γιορτές, καλή χρονιά και μαζί το 2014 αρχές του Γενάρη. Γεια σας.